πάμε λίγο πάλι στην εθνική ομάδα. Ναι, κανονικός. Μες στα κιλά σίγουρα. Ήμουνα πολύ καλός, εντάξει, όχι Αλέξ Κούγιας, ξέρεις, Διέγκο Μαραντόνα, αλλά κατάλαβες. Ναι, και να σου πω, σταμάτα να τρως τα μπουγατσάκια εκεί πέρα, γιατί όλο κουνιέσαι και μπερδεύομαι. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Το άκου από είναι ξανά εδώ, επεισόδιο νούμερο 3. Αργήσαμε λίγο μετά την πρώτη απόπειρα με τον Μάριο Καπότσι, οπότε τώρα τα πηγαίνουμε μπάλα τα επεισόδια back to back. Την Αλεξία Καμένου τη γνωρίσατε. Καιρός να συμβεί το ίδιο και με ένα λαμπρό χαμόγελο της ελληνικής υδατοσφαίρισης. Η χαρά μας είναι απερίγραπτη και η ανυπομονησία μας άλλη τόση. Για να συνεχίσουμε όμως να ξεβολευόμαστε, να δημιουργούμε κτλ. Ξέρετε εσείς. Like, subscribe σε όλα τα κανάλια μας. Μπας και μας βάλουν και στην τηλεόραση καμία μέρα. Το παλεύουμε εδώ και πολύ καιρό. Μία προσπάθεια του άκοπο της ομάδας του Aquafit 24 και της Extreme Camera Production με τον Χρήστο τον Κοδέλα, που είμαστε άμεσοι συνεργάτες εδώ και λίγο καιρό. Γνωρίζετε ότι σκοπός αυτής της γιάφκας εδώ που έχουμε δημιουργήσει είναι να δοθεί το βήμα στους πρωταγωνιστές για να πείσουμε την αλήθεια τους και να δούμε και κάτι διαφορετικό στο χώρο μας, επιτέλους, με λίγο περισσότερη εξωστρέφεια. Φτάνει με τον μπλα μπλα, είπαμε πάρα πολλά πάλι. Μαζί μας ο Άγγελος Βλαχόπουλος. Άγγελε, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Όχι, παιδιά. Πολύ καλό το ψεύτικο χειροκρότημα κονσέρβα για ακόμα μια φορά. Ευχαριστούμε, Χρήστο. Περιττές συστάσεις, αλλά να κάνω και ένα σύντομο catch-up που λέμε και στο ναύπλιο, για να μην παρεξηγηθεί και ο καλεσμένος μου, όχι τίποτα άλλο. Πρώτο συμβόλαιο, ας το πούμε, το 2007 με τη Βουλιαγμένη, ξεκίνησε από τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ, double με τη Βουλιαγμένη το 2012, double με τον Ολυμπιακό στη συνέχεια, τελικό Champions League, έχοντας στείλει, αν θυμάμαι καλά, την ομάδα τότε στον τελικό, με εκείνο τον buzzer beater από τη φοβερή πάσα του Ντόσκα. Και στη συνέχεια ξεκινάει το ταξίδι του Γκιούλιβερ, Νάπολη, Μπρέσια, Έγκερ, Βελιγράδι. Πρώτος σκόρερ στο Champions League τη σεζόν 2021, όπως μου σημειώνουν εδώ οι συνεργάτες μου, και καλύτερος Έλληνας πολίστας για το 2022. Δεκάζε τίτλοι σε συλλογικό επίπεδο. Σίγουρα ένας τίτλος ο οποίος πιστεύω ότι σου λείπει, αλλά θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Με το γαλανό λευκό σκουφάκι, τα μετάλλια από τις μικρές εθνικές πάρα πολλά. Κορονίδα όλων, θεωρώ, το ασημένιο μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Τόκιο. Μια ανεπανάληπτη στιγμή. Και εδώ με ενημερώνουν, όπως είπα πριν και οι συνεργάτες μου, ότι κοιμόσουνα με το μετάλλιο αγκαλιά για πολλές μέρες. Πιστεύουμε ότι είναι έτσι. Ελπίζω να μην ξεχάσαμε κάτι. Τι λες? Όχι, νομίζω. Όχι, όντως έχουμε ξεχάσει. Είναι πάρα πολλά. Θα τα πούμε συνέχεια. Πάμε να σταθούμε. Πάμε να σταθούμε με μερικές ερωτήσεις που κάνουμε πάντα στην αρχή, στις οποίες πάει λίγο πάγος και περνάμε και καλά. Οπότε, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Νάπολη, Έγκερ, Βελιγράδι, Μπρέσια. Αγαπημένη πόλη για να ζεις? Θα πω Αθήνα. Αθήνα. Ναι. Ναι, μας το χάλασε λίγο. Εδώ περιμέναμε να ακούσουμε καμία ιστορία από το εξωτερικό. Ναι. Οκ, Αθήνα λοιπόν. Πώς θα περιγράφεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις? Αρχίσαμε. Νομίζω ότι είμαι εργατικός, αποφασιστικός και λίγο τρελός. Και λίγο ξύθιμος. Βάζω 4. Ο ξύθιμος. Οκ, δεν φαίνεται τόσο αυτό, να σου πω την αλήθεια. Αν ήσουν αόρατος, ποια θα ήταν τα 3 πρώτα πράγματα που θα έκανες? Να έκλεβα ένα αμάξι. Μπορείς και έτσι να το κάνεις, βέβαια. Οκ. Ναι. Αν δεν θα πήγαινα φυλάκι. Να έκανα. Τι άλλο μπορεί να έκανα, δεν ξέρω. Σαν αόρατος. Συνήθως όταν είσαι αόρατος πρέπει να κάνεις κάτι που δεν θα έκανες φανερά. Μπράβο, που ναι, θα σε πιάσουν, που θα έχεις κάποιο πρόστιμο, κάποια ποινή. Ναι, να μην συνεχίσουμε με τις παρανομίες τότε. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Μη μας δει και η Ελλάς και έχουμε κάποιο πρόβλημα. Η ΑΔΕ, τώρα που κάνει και φώτος διάφορες στο Instagram. Ξέρεις ή λες ανέκδοτα? Όχι, αλλά τα ακούω και είμαι πάρα πολύ καλός στο να ακούω ανέκδοτα. Και να γελάς και καλά. Ναι. Έχεις κανένα να μας πεις?
Κανένα, ούτε ένα. Αλλά ξέρω τους ανθρώπους που λένε καλά ανέκδοτα, οπότε αυτό... Οκ. Έχεις κατοικίδιο, από όσο γνωρίζουμε. Ναι, την άλλα. Τι θα σου έλεγε η Νάλα το πρωί, αν μπορούσε να μιλήσει? Καλημέρα, μπαμπάκα. Καλημέρα, παπάκα. Δεν θα σου έλεγε πεινάω? Όχι, έχει πάντα φαγητό, έχει πάντα νερό. Φαγητό. Ναι. Ή μη με ξυπνάς, ένα από τα δύο. Γιατί ξυπνήσαμε τέτοια ώρα. Ναι. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, Νάλα, ποιο είναι χειρότερο, να έχεις αργό ίντερνετ ή να θες να μπεις κάπου και να μην έχεις κωδικούς? Αργό ίντερνετ. Δεν είναι... Ναι. Το να μην έχω κωδικούς συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, οπότε... Αν έβγαζες μια αυτοβιογραφία στο μέλλον, τι τίτλο θα είχε που να μπορούσε να σε αντιπροσωπεύει? Δεν ξέρω τώρα αυτό. Εσύ είπες τα ταξίδια του Γκιούλιβερ, αλλά... Ναι. Δεν ξέρω. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ, να σου πω την αλήθεια. Αλήθεια. Ναι. Θα έχεις πράγματα να γράψεις σίγουρα. Δεν έχω σκεφτεί τη ζωή μου γενικά, το πώς θα την περιέγραφα. Ναι. Είναι όλα εμπειρίες, αναμνήσεις, αλλά δεν έχω σκεφτεί ποτέ πώς θα περιέγραφα όλα αυτά που έχω ζήσει. Ίσως έγραφα η τυχερή ζωή του Άγγελου. Η τυχερή? Ναι. Γιατί τυχερή? Νιώθω πάρα πολύ τυχερός σαν άνθρωπος. Ναι. Από όλα. Νιώθω τυχερός που έχω την οικογένεια που έχω. Νιώθω τυχερός με όλα αυτά που έχω κάνει, τους φίλους μου. Νιώθω τυχερός άνθρωπος γενικά. Ότι πάντα υπάρχει ένα συννεφάκι γύρω μου και... που σε προστατεύει. Ναι. Πολύ όμορφο αυτό. Αν κάποια στιγμή θελήσεις να γράψεις μια αυτοβιογραφία, ξέρουμε κάποιους καλούς δημοσιογράφους να τους προτιμήσεις. Okay. Τώρα πόσο θα ανοιχτείς? Όχι άλλο. Όχι άλλο. Δεν θα... Είναι λίγο τριγκαδόρικη η επόμενη ερώτηση. Το τάβλι το αγαπούσες από πριν ή το αγάπησες στην εθνική? Αυτές τις ερωτήσεις έχουν βάλει, έτσι. Ναι. Φοιτευτές είναι. Ναι. Εδώ από πίσω κρύβονται όλοι εδώ. Όχι, έπαιζα τάβλη από πάρα πολύ μικρός, παίζω με τους φίλους μου, οπότε... Ναι. Εδώ όμως υπάρχει υποερώτηση και λέει κερδίζεις κανένα παιχνίδι, γιατί μας στείλανε κάποιοι φίλοι από την εθνική ομάδα και λένε ότι δεν θα βρώνεις νίκη. Καλά, αυτό δεν ισχύει, αλλά από εδώ και πέρα θα κρατάω αριθμούς και πρακτικά. Και του χρόνου θα τα σημειώσουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάρα πολύ ωραία μέχρι τώρα. Έχεις αγωνιστεί σε Ελλάδα, Ιταλία, Ουγγαρία, τώρα στη Σερβία. Πού είχε τις καλύτερες εγκαταστάσεις, παύλα συνθήκες, και πού είναι καλύτερα για έναν επαγγελματία παίκτη να ζει? Νομίζω ότι η Ουγγαρία. Ναι, το λένε αρκετοί αυτό. Είχε το καλύτερο πρωτάθλημα για χρόνια. Ναι. Στηριζόταν πάρα πολύ από το κράτος. Πάρα πολύ ωραίες πισίνες, ο κόσμος το αγαπάει το άθλημα λόγω των 3 χρυσών Ολυμπιακών μεταλλίων. Ναι. Οπότε νομίζω ότι η Ουγγαρία είναι λίγο μπροστά από όλους τους υπόλοιπους σε αυτό. Εκεί νιώθεις παίκτης, νιώθεις στάρ, ρε παιδί. Ναι. Έτσι. Φαντάσου, μια ιστορία είναι ότι εμάς η Έγκερ είναι μια πόλη, ο κόσμος μπορεί να μην το ξέρει, 1 ώρα και 1 τέταρτο περίπου από τη Βουδαπέστη. Ναι. Οπότε τα περισσότερα ταξίδια εμείς τα κάναμε με λεωφορείο. Okay. Η ομάδα είχε λεωφορείο, ο οδηγός πάντα με πουκάμισο Έγκερ. Okay. Μέσα, μας περίμενε. Ναι. Όλα οργανωμένα, που θα πάμε, τι θα κάνουμε. Είναι πολύ καλή σε αυτό, νομίζω. Ναι. Ποιος είναι ο καλύτερος συμπαίκτης που είχες ποτέ, και ποιον αντίπαλο συναντούσες ή συναντάς στις πισίνες και δεν θέλεις να τον βλέπεις γιατί ξέρεις ότι αυτός ο τύπος είναι δύσκολος να παίξω απέναντί του? Καλύτερος που έχω παίξει, Μανώλης Μιλωνάκης, θα πω. Ναι, θα έλεγα Μανώλης Μιλωνάκης και Χρήστος Αφρουδάκης, αλλά επειδή μου πες έναν θα πω το Μανώλη, επειδή παίζαμε και στην ίδια πλευρά. Να το αναλύσουμε λίγο γιατί, να ακούσουν και τα παιδιά που θα μας δουν. Ο Μανώλης μπορούσε να σου περάσει μια πληροφορία, μια παρατήρηση, ναι, με τον τρόπο του. Μπορεί να έκανε πλάκα, αλλά αν ήσουν λίγο ευφυής ή όταν είσαι λίγο ευφυής,
το καταλαβαίνεις ότι υπάρχει μια σοβαρότητα από πίσω και το πώς πρέπει να το εκλάβεις όλο αυτό. Μία έτσι πληροφορία, ένα μάθημα το οποίο σου είχε δώσει για το υψηλότερο επίπεδο, ας πούμε. Και την κρατάς πάντα, την έχεις στο μυαλό σου. Πολλά πράγματα, κυρίως αμυντικά, στο αμυντικό κομμάτι. Ναι. Τον παρατηρούσα ή πολλές φορές συζητούσαμε το πώς θα μαρκάρει κάποιον παίχτη, το τι θα κάνει, ναι. Σε ποιον αθλητή ήθελες να μοιάσεις μικρός και γιατί? Ο Χρήστος Αβρουδάκης. Τότε όταν ξεκίνησα να παίζω ήταν ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα παγκοσμίως. Ισχύει. Μου άρεσε τόσο πολύ να τον βλέπω να παίζει, οπότε το όνειρό μου ήταν να φτάσω τον Χρήστο, να παίξω με τον Χρήστο. Και τα κατάφερες όλα αυτά? Ναι, έπαιξα με τον Χρήστο. Νιώθω πιο τυχερός που έχω ένα πολύ καλό φίλο. Ναι. Παρά για το ότι παίξαμε μαζί τόσα χρόνια. Ναι. Δηλαδή πιο πολύ έχω να θυμάμαι στιγμές από τους καφέδες μας, από ταξίδια, από διακοπές, από τέτοια πράγματα που κάναμε και το πόσο ωραίος τύπος είναι, παρά αν με ρωτήσω να σου πω σε 3 παιχνίδια τι είχαμε κάνει. Και σίγουρα έχω στο μυαλό μου παιχνίδια, ναι. Και κάποιες φάσεις πάρα πολύ μεγάλες για όλη αυτή την πορεία της εθνικής ομάδας την τότε, που είναι μέσα ο Χρήστος. Ναι. Αλλά ναι, επειδή ήμασταν ωραίο παρεάκι, έχω κυρίως αυτά στο μυαλό μου. Θεωρείς ότι ακόμα και στο υψηλότερο επίπεδο που βρίσκεσαι εσείς, ότι στο τέλος αυτά μένουν? Δηλαδή οι στιγμές έξω από το παιχνίδι, οι διαφορετικές στιγμές που περνάτε? Σίγουρα και οι επιτυχίες μένουν. Αλλά άποψή μου είναι ότι στην τελική θα μείνουν οι φίλοι, θα μείνουν όλα αυτά που έχεις κάνει, όλα αυτά που έχεις αφήσει στους επόμενους. Ναι. Γιατί εμείς είμαστε σήμερα, αλλά ο χώρος θα συνεχίσει να υπάρχει και θα πρέπει να βελτιώνεται. Οπότε εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αφήσουμε κάτι στους επόμενους. Το σκέφτεσαι αυτό όταν πράττεις σε καθημερινή βάση? Ναι, εγώ κοιτάω να βοηθάω δηλαδή, κάποια παιδιά πιο μικρούς που έρχονται στην εθνική ομάδα, που έχουμε πώς να το πω, ώρες κοινές σε προπόνηση, ακόμη και σε ένα καφέ, να τους βοηθήσω, να τους πω 2 πράγματα. Ναι. Ναι, κάνε αυτό δεν έπρεπε να το κάνεις, σκέψου και αυτό. Να τους δώσεις μια άλλη οπτική, γιατί δεν θα γίνει ποτέ κάποιος ίδιος παίκτης με μένα, ούτε έχουμε τα ίδια χαρακτηριστικά. Ναι. Δεν θα γίνει, ενώ μπορεί να είναι πιο ψηλός, μπορεί να είναι πιο εκρηκτικός, πιο δυνατός, ενώ ότι είμαστε διαφορετικοί. Οπότε του δίνεις μια άλλη οπτική, να ανοίξουν λίγο, πώς να το πω, οι εικόνες, οι εμπειρίες του, που δεν τις έχει τις εμπειρίες, ουσιαστικά του μεταφέρεις εσύ τις δικές σου εμπειρίες. Εσύ είχες κάποιον τέτοιον, είπες πριν, ας πούμε, το Μανώλη, τον Χρήστο, είχες κάποιον εσύ σε μια ευαίσθητη ηλικία που σου έδινε πολλές συμβουλές από την εμπειρία του? Από όταν ξεκίνησα. Ναι. Τότε ήμουν τυχερός, είχα προπονητή τον Όμηρο τον Πολυχρονόπουλο, που με βοήθησε πάρα πολύ. Μεγάλο όνομα. Ναι, όλα τα τότε παιδιά, ο Κώστας Παυλίδης, ο Γιάννος Κατρουζανάκης που παίζαμε μαζί, προσπαθούσαν να με βοηθήσουν, προσπαθούσα και εγώ να πάρω πράγματα από αυτούς. Πολλά. Πάρα πολύ ωραία. Αν μπορούσες να διαλέξεις σε ποια εποχή θα έπαιζες πόλο και ποιο σκουφάκι εθνικής ομάδας θα φορούσες, ποια θα διάλεγες? Κοίτα, αυτό γιατί για το σκουφάκι δεν μπορώ να με σκεφτώ με άλλο σκουφάκι, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Αν διάλεγα σε ποια ομάδα να μπω, σίγουρα θα ήθελα να είμαι με την Εθνική Σερβίας που τους έχω ζήσει πιο πολύ, για να δω τη συνολική εικόνα. Ναι. Έχω μία εικόνα στο μυαλό μου από τη μισή ομάδα, επειδή είμαστε συμπαίκτες, ναι. αλλά θα ήθελα να έχω τη γενική εικόνα για να καταλάβω, γιατί τώρα βλέπεις κάποια γρανάζια από ένα ρολόι. Ναι. Κάποια. Όταν τα δεις όλα, τότε θα καταλάβεις γιατί δούλευε έτσι. Πώς αντιλαμβάνονται το σπορ ουσιαστικά? Από το ποιος κάνει κουμάντο, από το τι ώρα φτάνει ο καθένας στην προπόνηση, από το πώς δουλεύει ο καθένας, από το πώς ακούνε.
Ναι. Το πώς κοιτάνε τον προπονητή, τους συμπαίκτες τους. Okay. Από όλα μπορείς να πάρεις πράγματα, Ναι. απλά θέλει λίγο να τα αναλύσεις παραπάνω. Ναι. Είστε κάποιοι που το κάνετε αυτό, που αναλύετε. Το κουράζουμε πάρα πολύ. Εντάξει, εμένα μου αρέσει γιατί και εγώ προσπαθώ να το κάνω σιγά σιγά και μου αρέσουν οι λεπτομέρειες. Στέκεσαι στις λεπτομέρειες, πας σε ένα παιχνίδι, ας πούμε, κοιτάς αυτός πώς είναι σήμερα ο αντίπαλος, αν χαμογελάει, αν δεν χαμογελάει, αν νιώθει αγχωμένος, τα βλέπεις αυτά. Ναι. Φαίνεται πλέον και με την εμπειρία και γνωρίζοντας τους περισσότερους παίχτες. Ναι. Παίζεις τελικό για να ανέβει στο παγκόσμιο βάθρο, μιας και το παγκόσμιο πλησιάζει. Ποιους άλλους 6 τύπους θα παίρνεις μαζί σου για να μπείτε στο τελικό να πάρετε το χρυσό? Να το περιορίσουμε λίγο για να βοηθήσω. Να μην μπούμε από την τωρινή ομάδα. Ωραία. Για να είναι και πιο ωραία. Μια αναδρομή στο παρελθόν. Σίγουρα θα έπαιρνα Χρήστο Μανώλη. Okay. Θα έπαιρνα σίγουρα τον Κολόμβο. Ναι. Θα έπαιρνα το Σαλάχα. Okay. Και θα έπαιρνα και το κουμπάρο μου, το Γιάννη τον Κατρουζανάκη. Okay. Καλή ομάδα και για παιχνίδι. Έχω αμυντικό, έχω φουνταριστό. Μου λείπει ο τερματοφύλακας. Ναι. Μόνο και... Ποιο θα βάλουμε κάποιον? Ποιον να βάλουμε όμως τώρα? Προσπαθώ να σκεφτώ να βάλω καλό παιδί τύπου Στέλιο Πρωτονοτάριο ή να βάλω τρελό τύπου Καραμπέτσο. Πρέπει να κερδίσουμε, οπότε διάλεξε κάποιον. Όχι, μωρέ, και οι δύο. Εννοείται. Ναι, εννοώ ότι και οι δύο είναι. Ναι. Οκ, πολύ ωραία. Πάμε στα κυρίως θέματα που έχουμε σημειώσει εδώ με τη συντακτική ομάδα του Aquapod. Έχουν περάσει 2,5 χρόνια από το Τόκιο. Τι σκέφτεσαι ακόμα και αν έχει ξεθοριάσει λίγο η σκέψη? Που το αμφισβητώ, αλλά είπα να το ρωτήσω. Τι σκέφτομαι? Δεν έχω, να σου πω την αλήθεια, πάρα πολλές εικόνες. Μία εικόνα μου έχει μείνει και θα μου μείνει νομίζω για πάντα, που είμαστε με το μετάλλιο στην τελετή λήξης και κοιτάω την τελετή και τους Ολυμπιακούς κύκλους και λέω πω τα καταφέραμε. Ναι. Δεν έχεις άλλες εικόνες από τότε δηλαδή? Εντάξει, το λέμε... Έχω κάτι εικόνες, ναι, στο δωμάτιο με Κολόμβο, Μουρίκι, να πανηγυρίζουμε και να περνάμε ωραία, να έχουμε μουσικές, να έρχονται όλοι στο δωμάτιο, ναι. Είχες δηλώσει πριν από λίγο καιρό σε εμάς κιόλας, στο Ακροφόντ 24, ότι όλοι σκεφτόμαστε την εθνική ομάδα όταν είμαστε με τους συλλόγους μας. Θα θέλαμε να μας το εξηγήσει λίγο αυτό. Συζητάτε για την εθνική ομάδα ενώ ξέρετε ότι θα βρεθείτε σε 3 ή 4 μήνες. Γιατί το κάνετε, γιατί σας δένει τόσο πολύ αυτή η διαδικασία? Αρχικά θεωρώ ότι η εθνική ομάδα είναι πάνω από όλους και όλα. Ναι. Δεν έχει σημασία σε ποια ομάδα παίζεις. Η εθνική ομάδα είναι αυτή που σε αναδεικνύει. Δεν είναι η ομάδα σου, είναι η εθνική ομάδα. Και είναι το πιο σημαντικό γιατί εκπροσωπείς κάτι μεγαλύτερο από εσένα, από κάποιο χρώμα, από κάποιο σύμβολο. Είναι η σημαία της χώρας σου, είναι από πίσω ένα έθνος και επειδή είμαστε και πιο αναγνωρίσιμο σπορ πλέον, νομίζω ότι έτσι πρέπει να σκέφτονται όλοι. Αυτό ήταν όντως αυθόρμητο. Ισχύει. Πολύ ωραία. Στο Τόκιο ανεβήκατε στο σκαλί του βάθρου. Είχατε την ελληνική σημαία μπροστά. Ρωτήσαμε και το Μάριο στο πρώτο επεισόδιο. Τον ηρευόσαμε παιδάκι αυτό. Κάθε μέρα. Δηλαδή δούλευες χρόνια και χρόνια με κόπο, με υδρότα, ατελείωτες ώρες για να ζήσεις αυτή τη στιγμή. Κοίτα, όταν ήμουν ένα παιδάκι δεν το είχα σκεφτεί. Okay. Ναι, έλεγα ότι θέλω να γίνω ένας από τους καλύτερους παίχτες στην Ελλάδα, μετά στον κόσμο, αλλά ποτέ δεν έλεγα τι θα κάνω αυτή τη στιγμή. Ναι. Γενικά είμαι λίγο όταν καταφέρνω κάτι, είμαι γενικά πιο ήπιον και πιο κλειστός. Στον πανηγυρισμό μου, στη χαρά μου. Ναι. Ισχύει ότι είσαι. Γιατί έτσι? Δηλαδή έχετε πετύχει πράγματα τα οποία είναι για να ξεσπάς συναισθηματικά, αλλά είσαι πάντα
Ήρεμος. Έτσι μου βγαίνει. Μου βγαίνει. Δεν είναι κάτι προσποιητό. Έχετε μπροστά σας 2 σπουδαίες διοργανώσεις με την εθνική ομάδα. Το παγκόσμιο στην Ντόχα σε λίγες μέρες και φυσικά τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Στις οποίες αμφότερες ουσιαστικά έχετε την παρακαταθήκη του ασημένιου μεταλλίου. Σας γεμίζει άγχος αυτό? Έχετε βάλει τον πύχη ψηλά από μόνοι σας, έτσι, να το πούμε? Σας γεμίζει καθόλου άγχος αυτό? Λίγο πίεση μπορώ να δω. Ναι. Στην ομάδα. Αλλά άγχος. Δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου. Ένα άθλημα είναι. Ναι. Δεν σημαίνει ότι αν δεν πας καλά, ότι αύριο δεν θα σου μιλάει η οικογένειά σου. Ναι, ή ότι αύριο δεν θα έχεις ζωή. Ναι, καταλαβαίνω. Υπάρχουν πολύ πιο σημαντικά πράγματα από μία θέση σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Αναμφίβολα. Είτε είναι πρώτη, είτε είναι πέμπτη, έβδομη. Ναι. Το ότι έχουμε φτάσει εκεί που έχουμε φτάσει στο άθλημα, με συνεχόμενες επιτυχίες, δεν μπορεί να σου προσδώσει μια πίεση. Πρέπει άποψή μου, να βγαίνεις κάθε φορά, να διασκεδάζεις το παιχνίδι, χωρίς να σκέφτεσαι το τι θα πει κάποιος, το τι θα κάνει κάποιος, το τι θα γίνει μετά. Χάνεται λίγο χαρά του παιχνιδιού στον πρωταθλητισμό? Σίγουρα. Οι περισσότεροι αθλητές πνίγονται από το άγχος τους. Ναι, το βλέπω, μιλάω με αθλητές για τις εμπειρίες τους. Δίνουμε και ένα βάρος εμείς προσωπικά στην ψυχική υγεία και βλέπω αυτό που λες, ότι σε κάποιους αθλητές χάνεται η χαρά του παιχνιδιού, ότι παίζω, κάνω αυτό που αγαπάω από μικρό παιδί. Ναι, εντάξει, είναι και λίγο πιο επαγγελματικό Σίγουρα. πλέον. Οπότε λίγο και αυτό δεν βοηθάει. Δεν το κρίνουμε, αλλήμονο, έτσι, δεν το λέμε. Όχι, κριτική, το λέμε. Είναι λογικό. Ναι, είναι λογικό. Ή όταν έχεις δουλέψει τόσο σκληρά και πρέπει να αποδώσεις σε έναν αγώνα, είτε είναι πόλο, είτε είναι κολύμβηση, στίβος. Ξέρεις ότι δουλεύω 4 χρόνια, ας πούμε, για να πάω στους Ολυμπιακούς Αγώνες και έχω να τρέξω 50 μέτρα, 100 μέτρα και πρέπει να κάνω το καλύτερό μου. Όχι να κάνω κάτι, να κάνω το καλύτερό μου. Σίγουρα σε αγχώνει όλο αυτό. Είναι στρεσογόνο, εντάξει, ισχύει. Πώς μένεις στην ελίτ όταν είσαι στην ελίτ? Πού βρίσκεις το κίνητρο καθημερινά? Αρχικά, νομίζω όλοι οι αθλητές που είναι στην ελίτ έχουν μάθει να δουλεύουν στο maximum για πολλά χρόνια, οπότε είναι μια συνήθεια όλο αυτό. Ναι. Από εκεί και πέρα, όταν είσαι στην ελίτ, είναι αυτό που είπαμε, το διασκεδάζεις και περισσότερο. Παίρνεις από το οτιδήποτε ενέργεια και χαρά και προχωράς. Πόσος έχει αλλάξει το εξωτερικό? Γιατί είσαι τώρα εμείς το έχουμε σημειώσει και νομίζω δεν κάνουμε λάθος, ότι είσαι ο Έλληνας αθλητής που έχει αγωνιστεί τα περισσότερα χρόνια στο εξωτερικό. Στο πόλο σίγουρα. Για το πόλο μιλάμε, για το πόλο. Ναι. Έχω αλλάξει πάρα πολλά. Ναι. Από τον τρόπο που έβλεπα το άθλημα, από τον τρόπο προπόνησής μου, από την κριτική μου σκέψη προς τους άλλους, δηλαδή το πώς τι θα έβλεπα σε έναν αθλητή και πώς θα το έκρινα. Θα έβλεπα έναν αθλητή να μην κάνει ζέσταμα και θα έλεγα παλαιότερα ότι αυτός, εντάξει, δεν κάνει ζέσταμα. Ναι. Και τώρα? Τώρα, επειδή έχω δει πολλούς να μην κάνουν πολύ, άλλους να κάνουν, το βλέπω διαφορετικά, ότι αυτό έχει συνηθίσει, έτσι νιώθει καλά. Ναι. Και θέλω και οι συμπαίχτες μου, και αν κάποια μέρα γίνω προπονητής, οι παίκτες μου να παίζουν και να είναι καλά, όπως νιώθουν αυτοί καλά. Πιστεύεις σε αυτή την ελευθερία του αθλητή? Εμείς πέρυσι, παράδειγμα θα σου θέσω, πριν το Final 8 που ήσουν και εκεί, είχα πάρει εγώ ένα δίχτυ τένις, μικρό όμως. Ναι. Και παίζαμε εγώ με τον Γρανάδος
μέχρι 20 λεπτά πριν τον αγώνα παίζαμε ποδοβόλι. Ναι. Το είχαμε σαν τέτοιο. Παίζαμε στο πρώτο μάτς, κερδίσαμε, ξανά στο δεύτερο. Ναι, στον τελικό εντάξει χάσαμε. Δεν μας βγήκε. Έπρεπε να αλλάξουμε το άθλημα. Το ποδοβόλι. Τώρα λες αυτά και οι πιτσιρικάδες θα πάνε να αγοράσουν διχτάκι πετένις. Okay. Γενικά το οτιδήποτε. Ότι σε κάνει να νιώσεις καλά και αυτοπεποίθηση. Ναι. Ευχάριστα, να είσαι σε καλό mood. Ναι. Δεν χρειάζεται να σου διώχνουν το άγχος. Γιατί, να πας στην πισίνα μια ώρα πριν πάνω, να σκοτωθείς στο ζέσταμα μαζί σου. Ναι. Ναι, αλλά μόνο αν σε κάνει να νιώθεις καλά. Μου είχε πει κάποια στιγμή ένας φίλος μου προπονητής που τον ρωτάω για τέτοιες λεπτομέρειες, λέει, αν ας πούμε για παράδειγμα δεν κάνεις ποτέ καλό ζέσταμα ή ποτέ δεν κάνεις λάστιχα ή ποτέ και πας την ώρα του αγώνα να τα κάνεις αυτά πριν το παιχνίδι, δεν θα αντιδράσει το σώμα σου όπως πρέπει. Σε αυτό ισχύει. Ναι. Και δεν θα πω ότι είναι το ίδιο για όλες τις ηλικίες και για όλους τους αθλητές. Ναι. Άλλοι αθλητές χρειάζονται χρόνο για να συγκεντρωθούν, για να σκεφτούν. Άλλοι το έχουν κάνει από πριν και δεν χρειάζεται. Ναι. Άλλοι έχουν την αυτοπεποίθηση και το ταλέντο ίσως και δεν χρειάζεται να το κάνουν. Ναι. Να μείνουμε λίγο στο εξωτερικό και στα τόσα χρόνια που βρίσκεσαι εκεί. Τι σε οθεί να το κάνεις, πώς έχει συμβεί αυτό, πώς έχει προκύψει στην καριέρα σου? Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να παίξω στο εξωτερικό. Ήθελα να δω πώς είναι οι κορυφαίες ομάδες, πώς δουλεύουν, να παίξω με αρκετούς elite παίκτες. Και κάπως έτσι χρόνο με το χρόνο έμεινα στο εξωτερικό. Μ' αρέσει το εξωτερικό. Ναι. Δεν έχεις τόσο άγχος, δεν έχεις πολλά πράγματα να κάνεις. Σίγουρα σου λείπει η οικογένειά σου, οι φίλοι σου, η ζωή στην Ελλάδα. Σίγουρα, η θάλασσα. Εγώ πήγα και σε μέρη που δεν υπάρχει θάλασσα. Ήχνος θάλασσας. Ήχνος. Ναι. Οπότε, ναι, κάπως έτσι περνούσα και ωραία και έμεινα στο εξωτερικό. Σίγουρα είναι και οι προτάσεις. Κάτι το οποίο σε κρατάει, γιατί όταν να γυρίσω στον Ολυμπιακό πριν 3 χρόνια δέχτηκα την πρόταση της Νόβι Μπέογραντ. Ναι. Το 2016 προς 2017 πηγαίνει στην Ποζίλιππο, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, και στην Νάπολη, μια αγαπημένη πόλη για μένα, με φοβερές ιστορίες από το ποδόσφαιρο και το Μαραντόνα και αυτά. Πώς ήταν ο Άγγελος τότε, την πρώτη φορά που πας στο εξωτερικό? Και το λέω γιατί εντάξει, από μικρός είχες φύγει ουσιαστικά από την ασφάλεια του σπιτιού, αλλά εκεί πώς ήταν που ήσουν τελείως μόνος και πιο μακριά? Όχι, ζούσα μόνος γενικά. Ναι, μεν οι γονείς μου ήταν στην Αθήνα, αλλά ζούσα μόνος κι εγώ. Οπότε όλα τα έκανα μόνος μου. Ναι. Είχα απογαλακτιστεί πολύ μικρός από το μαμά αυτό, μαμά εκείνο, μπαμπά, τηλέφωνα, όλη την ώρα τι έκανες παιδί μου κλπ. Ναι. Δεν έχουμε πολύ αυτό. Υπάρχει και εμπιστοσύνη τους, ξέρουν ότι έτσι νιώθω εγώ καλά, χωρίς τόσα. Ναι. Τηλεφωνήματα, τι έκανες, τι έφαγες, τι ήπιες, δεν τα έχουμε αυτά, τα έχουμε κόψει 15 χρόνια τώρα, οπότε... Καλό. Ναι. Και ήταν εύκολο γενικά. Πήγα εκεί, ήταν πολύ οργανωμένοι άνθρωποι, με πήραν κατευθείαν, εδώ κάνεις αυτό, εδώ κάνεις εκείνο, το αυτοκίνητό σου, δεν χρειάζομαι και κάτι. Ναι. Το κινητό μου, για να έχω GPS να κάνω ό,τι θέλω, να ψάξω ό,τι θέλω. Ναι. Το πορτοφόλι μου και βγαίνω και πάω όπου και να με αφήσει, δηλαδή στον κόσμο. Συμφωνώ εγώ σε αυτό, ναι. Ναι. Θα βρω την άκρη μου και τα πατήματά μου και θα τη βγάλω καθαρή. Πάμε σε ένα ιδιαίτερο θέμα. Έχεις φτάσει 3 φορές στο τελευταίο βήμα πριν την κατάκτηση του τροπαίου του Champions League. Που αυτό από μόνο του δεν είναι λίγο, προφανώς, αλλά είναι κάτι το οποίο στην καριέρα σου το έχεις ως... πώς να το πω αυτό, δεν θέλω να πω ακριβώς στοιχιώνει, αλλά κάπως έτσι. Ότι έχεις φτάσει μια ανάσα. Δηλαδή, θυμάμαι μια εικόνα πέρυσι στο Βελιγράδι, την οποία την είχα φωτογραφίσει κιόλας, που πέρναγες δίπλα από το τρόπαιο μετά τον τελικό,
με τη Ρέκο και μου έρχεται αυτή η εικόνα στο μυαλό. Δηλαδή, όταν θέλαμε να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη, μου ερχόταν αυτή η εικόνα στην προετοιμασία που κάναμε για τις ερωτήσεις. Εντάξει, το έχω σκεφτεί και γελάω πολλές φορές με τον εαυτό μου. Δηλαδή λέω, ρε φίλε, πόσες φορές πρέπει να παίξει για να το πάρεις. Ναι, ναι. Εντάξει, είναι ομαδικό σπορ. Εννοείται. Είναι ένας αγώνας. Μπορεί να μην το πάρεις. Μπορεί να μην το πάρω ποτέ. Mm-hmm. Δεν θα έρθει και το τέλος του κόσμου. Αναμφιβητικά, σίγουρα. Νιώθω δηλαδή γεμάτος με όλα αυτά που έχω κάνει. Mm-hmm. Οπότε και το να μην έρθει ο τίτλος του Champions League δεν θα έρθει και το τέλος του σπορ για μένα. Πολύ, πολύ ωραία απάντηση αυτή. Μιας και πιάσαμε το Βελιγράδι, πέρσι στο Final Eight, στη συνέντευξη τύπου, ήσασταν 3 Έλληνες αρχηγοί. Οπότε, πώς ήταν αυτό για σένα και τι λέγατε τότε, ας πούμε, με τον Τίνο το Γενιδουνιά του Ολυμπιακού και τον Μάριο Καπότσι της Βουλιαχμένης? Κοίτα, εμείς οι τρεις ήμασταν, αυτό δεν θα το ξέρει σίγουρα κανένας, ήμασταν το ίδιο δωμάτιο το 2011, στο Παγκόσμιο, στο Βόλο, εμείς οι τρεις. Φοβερό. Οπότε, είναι φοβερό από το 2011 που παίζαμε μαζί στο ίδιο δωμάτιο να βρισκόμαστε στο Βελιγράδι, αρχηγοί, ναι. 3 ομάδων, κορυφαίων ομάδων. Εντάξει, μιλάμε με τα παιδιά σε καθημερινή βάση, οπότε εκεί δεν είναι ότι είχαμε να πούμε, ξέρεις, πάρα πολλά τι γίνεται, που είσαι, πώς θα περνάς. Ναι, είχαμε μόνο να κάνουμε λίγο πλάκα, να πούμε αυτό, ότι κοίτα που φτάσαμε από εκεί που ήμασταν το 11 νιάνιαρα. Ναι. Φοβερό. Από πέρσι έχεις μαζί σου και στην Νόβι Μπέογγραντ αυτό το τέρας της φύσης που ακούει το όνομα Δημήτρης Κουμπάκης. Διάβαζα μια δήλωση του Καμπάνια πριν το παιχνίδι με την Ιταλία στο Πανευρωπαϊκό ότι είναι ο καλύτερος αμυντικός του κόσμου. Οπότε πήγαινε μας λίγο εκεί. Πώς μια άγνωστη ιστορία από το Βελιγράδι μαζί του, ένα σκηνικό, πώς είναι στην προπόνηση ο Κουμπάκης? Αρχικά ο Δημήτρης, έχω δει πάρα πολλούς αθλητές. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος επαγγελματίας από το Σκουμπάκι σε όλο τον κόσμο. Αυτό στο υπογράφω. Okay. Σε όλα του. Στη διατροφή του, στην ξεκούρασή του, στα πάντα. Ναι. Είναι ένα παιδί που βάζει στόχους. Τι να σου πω τώρα, ότι μπορεί να πηγαίνω φέτος κάθε μέρα και να τον βλέπω μισή ώρα πριν στο γυμναστήριο να κάνει ασκήσεις, ποδήλατο, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Ναι. Ναι. Να του λέω, έλα πάμε να βγούμε έξω και αυτά, και να μου λέει ότι ξέρεις κάτι, θα πάω αύριο στην πισίνα, οπότε θέλω να ξεκουραστώ. Ναι, δηλαδή να του πω Σάββατο βράδυ, έλα ρε Σκούμπι, πάμε. Πάμε. Και αυτό προπόνηση είναι. Ναι. Οκ. Μεταξύ άλλων είσαι και τους τελευταίους μήνες κάτοχος του σερβικού διαβατηρίου, που δείχνει και πόσο σημαντικός είσαι για την Νόβι. Μίλησα μας λίγο για αυτό, πώς προέκυψε και πώς αισθάνεσαι που άνθρωποι μιας άλλης εθνικότητας σε ένα σύλλογο του εξωτερικού υπολογίζουν τόσο πολύ σε σένα. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά τον τρόπο που είχες πάει στην Νόβι Μπέογγραντ με εκείνο το τηλεφώνημα του Βλάντο Βουγιασίνοβιτς και ακριβώς την ατάκα που είχε πει ότι θέλω να είσαι στο μυαλό μιας dream team. Okay. Πώς είναι όλα αυτά τα χρόνια για σένα? Σίγουρα είναι κάτι πολύ τιμητικό. Ναι. Είναι τιμητικό το να βάζουν ένα ξένο αρχηγό, ενώ έχουν 5 χρυσούς Ολυμπιονίκες στην ομάδα. Γενικά το σερβικό διαβατήριο το πήρα μόνο και μόνο για να βοηθήσω την ομάδα, επειδή είμαστε 4 ξένοι. Ναι. Και μπορούν να παίξουν οι 3, οπότε μόνο και μόνο έγινε γι' αυτό, για να βοηθήσω ουσιαστικά την ομάδα και να παίζουμε όλοι ξένοι σε όλα τα παιχνίδια. Από εκεί και πέρα νιώθω τη στήριξή τους σε πάρα πολλά θέματα. Φαίνεται ότι είναι ικανοποιημένοι από μένα. Φαίνεται, ναι. Όχι μόνο στο αθλητικό κομμάτι. Γενικά στο ανθρώπινο κομμάτι, στο ότι αυτό που είπαμε πριν, ότι δεν είναι μόνο το αθλητικό. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο, αλλά πρέπει να είσαι άνθρωπος. Και πρέπει αυτό να μαθαίνουν τα παιδιά. Ναι. Όχι το πώς να βάζεις γκολ, πώς να παίζεις άμυνα. Πρέπει να μάθεις να είσαι άνθρωπος. Να έχεις σεβασμό προς όλους. Την τελευταία καθαρίστρια που θα βρεις
στην πισίνα, Ναι. τον πιο ασήμαντο άνθρωπο, πρέπει να τον σέβεσαι σαν να είναι ο ανώτερος όλων. Ναι. Δεν έχει σημασία τι δουλειά κάνει, πόσα χρήματα παίρνει, σε τι κατάσταση είναι, ηλικία. Πρέπει να τους σέβεσαι όλους. Και νομίζω ότι αυτό κάνω εγώ και αυτό έχει εκτιμηθεί κιόλας. Μεγάλο μάθημα αυτό που είπες μόλις, αναμφίβολα. Συνεχίζουμε λίγο με την καριέρα σου. Το κεφάλαιο Ελλάδα, ελληνικό πρωτάθλημα, έχει κλείσει για σένα? Έχεις βρεθεί 2 ακόμα φορές, τώρα αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, πολύ κοντά στην επιστροφή σου στον Ολυμπιακό, δεν έχει γίνει. Έχει κλείσει για σένα, πιστεύεις, το κεφάλαιο Ελλάδα? Με την τωρινή κατάσταση την οικογενειακή μου θα έλεγα όχι. Ναι. Από εκεί και πέρα βλέπω ότι το πρωτάθλημα έχει ανέβει. Είναι ελκυστικό πρωτάθλημα πλέον για τους ξένους παίχτες, επειδή βρίσκομαι στο εξωτερικό και μιλάω με το εξωτερικό. Είναι ένα ελκυστικό πρωτάθλημα για παίκτες, για προπονητές. Ναι. Έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο σε σχέση με τότε που έφυγα. Okay. Αρκετές ομάδες. Ναι. Κόσμος στις πισίνες. Είναι και λίγο ποδοσφαιρικές οι ομάδες, έχουν φιλάθλους, αλλά ναι. Επιτυχίες. Βλέπουμε πολλές ομάδες να παίζουν στην Ευρώπη. Να μην υπάρχουν οικονομικά προβλήματα, όπως υπήρχαν τα χρόνια εκείνα, που υπήρχαν 4-5 ομάδες που δεν πληρώνουν τους παίκτες. Εντάξει, οπότε τώρα δεν υπάρχουν όλα αυτά. Οπότε το ελληνικό πρωτάθλημα σίγουρα, ναι, θα το σκεφτόμουν για να κάνω και κάτι ακόμη, ενώ να πάρω ένα Champions League με τους φίλους μου, να κατακτήσω κάτι με δικούς μου ανθρώπους. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πώς αποφάσισες να... Σε όλα πολύ ωραίο λες, να δω τι θα κόψεις μετά, τι θα... Δεν κόβω τίποτα, δεν κόβουμε τίποτα εδώ πέρα. Και τα κακά τα αφήνουμε. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το πόλο? Είχες κάποια ερεθίσματα? Όλοι οι αθλητές του Υγρού Στίβου μιλάνε για τις θυσίες των γονιών. Εσύ τι έχεις να μας πεις? Κοίτα, σίγουρα θα σου πω ότι αν δεν είχα τους γονείς που έχω, δεν θα μπορούσα... Σίγουρα δεν θα έπαιζα πόλο. Ναι. Δεν ξέρω καν πού θα βρισκόμουν. Και σίγουρα δεν θα μιλούσαμε τώρα. Ξεκίνησα τυχαία, έπαιζα ποδόσφαιρο. Σταμάτησα, δηλαδή έκανα κολύμβηση, σταμάτησα. Μια μέρα είπα στη μητέρα μου ότι ξέρεις μου, δεν θέλω να πάω. Ναι. Αυτό ήταν για μένα. Okay. Σταμάτησα σχεδόν ένα χρόνο. Έπαιζα ποδόσφαιρο. Τη μύριζες καθόλου την μπαλίτσα? Τη μύριζες καθόλου την μπαλίτσα? Ναι. Όχι, ήμουνα πολύ καλός. Μου λέει μαμά μου, θέλω να δεις... Ήμουνα πολύ καλός, εντάξει, όχι Αλέξ Κούγιας, ξέρεις, με Διέγκο Μαραντόνα, αλλά κατάλαβες. Ναι, μην βγει, έχουμε τον Κριστιάνο Ρονάλντο και τέτοια. Θα ρωτήσουμε κάπου, σε ποια ομάδα ήταν τότε? Όχι, τότε έπαιζα στο Ρεόκαστρο, στην πόλη που μεγάλωσα. Ναι. Και μου λέει, πάμε να δούμε μια προπόνηση πόλο. Ναι. Της λέω, μου λέει, έλα, πάμε απλά να δούμε. Και πάμε και είδα τώρα Β' εθνική ομάδα. Και λέω, πω, τέλειο. Αυτό ήταν Παρασκευή βράδυ. Ναι. Σάββατο πρωί ξεκίνησα προπόνηση. Δεν είχε ομάδα. Πήρα τον προπονητή του, λέω, είστε στην πισίνα. Τον Άγγελο, τον Κλώτσικα. Ναι. Μου λέει, ναι, αλλά δεν έχουμε προπόνηση. Και του λέω, μπορώ να έρθω. Και ναι. Μου λέει, ναι, εννοείται. Μαμά, μπορούμε. Ας το αμάξι και κάπως έτσι το ποδόσφαιρο έχασε ένα πολύ μεγάλο ταλέντο. Μετά από λίγο καιρό είχα σταματήσει, 15 μέρες. Ένας προπονητής μου λέει, πάμε να σε δοκιμάσουμε στον ΠΑΟΚ, ποδόσφαιρο. Και εκεί ήταν που ο μπαμπάς μου του είπε, όχι, θα ασχοληθεί με το πόλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τελείωσαν τα όνειρα του νέου Φραντζέσκου. Λοιπόν, θέλω να πάμε σε ένα άλλο θέμα.
γνωρίζω πόσο σημαντική είναι η εθνική ομάδα για σένα. Πώς ήταν μέσα σου το ζύγι, το καλοκαίρι που μας πέρασε? Γιατί είμαι σίγουρος ότι θα θες να βρίσκεσαι και εσύ εκεί, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να διαχειριστείς μια πραγματικά δύσκολη κατάσταση με τη μητέρα σου. Το έχεις αναφέρει στο παρελθόν, αλλά θέλουμε να μάθουμε πώς ήταν αυτό το ζύγι μέσα σου τότε. Και... Δεν υπήρχε δίλημμα. Δεν υπήρχε. Θα το έκανα για οποιοδήποτε λόγο και οποιοδήποτε αγώνα και οτιδήποτε να μου λέγανε ή θα μείνεις ή θα σταματήσεις την καριέρα σου. Ναι. Θα έλεγα θα μείνω. Η οικογένεια μου είναι πάνω απ' όλα. Ναι. Ήταν, εντάξει, είχαμε μιλήσει και τότε, το θυμάμαι. Ήταν πολύ δύσκολο διάστημα. Σίγουρα. Θεώρησα ότι, γιατί κάποιοι σίγουρα μου λέγανε ότι η μαμά σου θα θέλει να βρίσκεσαι εκεί και λοιπά, αλλά δεν μπορούσα. Σε καμία δηλαδή περίπτωση. Το σκέφτηκα και είπα ότι όταν ξυπνούσε μια μέρα στην εντατική, ότι αν την έβλεπα ότι είναι καλά και ότι όλα θα πήγαιναν καλά για τις επόμενες 15 μέρες, ότι ίσως το έκανα. Αλλά όταν την είδα στην εντατική, στον Ευαγγελισμό, δεν υπήρξε κάτι άλλο στο μυαλό μου. Ναι. Και όταν, επειδή τα πράγματα έχουν πάει μια χαρά, ευτυχώς, μετά που την είδες και επικοινωνήσατε, πώς ήταν αυτό? Ξύπνησε, μου λέει πότε φεύγεις. Ναι. Το είχε έγνοια. Το είχε έγνοια. Άρα ξέρει και εσύ τι αγαπάς να κάνεις και... Να πάμε να συνεχίσουμε. Τι λες? Να πάμε παρακάτω. Είναι όλα καλά τώρα, να ενημερώσουμε και τον κόσμο που θα μας δει και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό, πραγματικά στο λέω. Και... Πάμε. Στη συνέχεια... Γυρνάνε σελίδες. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Και αυτό είναι και το ωραίο και είμαι και περήφανος που μπορούσαμε να κάνουμε αυτή την κουβέντα ανοιχτά. Δεν μπόρεσα πολύ να την κάνω, αλλά ξέρεις, είναι λίγο δύσκολο γιατί το κάνεις εικόνα. Δεν έχω μεγαλύτερο φόβο κι εγώ στη ζωή μου από αυτό. Είναι αλλιώς πολλές φορές λέμε στους ανθρώπους χρόνια πολλά με υγεία, αλλά το λέμε έτσι. Είναι λίγο κάπως κλισέ. Ναι. Ενώ όντως είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Να έχουμε υγεία, να έχουν υγεία οι δικοί μας άνθρωποι, να τους βλέπουμε καλά. Αυτό είναι, νομίζω. Και όταν σου συμβαίνει κάτι, τότε καταλαβαίνεις ότι η υγεία δεν είναι δεδομένη. Ότι από τη μια στιγμή στην άλλη, σε ένα δευτερόλεπτο, μπορεί να αλλάξουν όλα. Ναι. Εκεί ήταν το δύσκολο κομμάτι. Το ότι γύρναω λίγο πίσω το θέμα. Το ότι τη μία μέρα μπορούσα να βλέπω τη μητέρα μου, δεν ξέρω, να πηγαίνει για τένις, για να κάνει μαθήματα χορού και οτιδήποτε. Και την επόμενη τη βλέπεις σε ένα φορείο με 12 χειρουργία και σε κόμμα 20 μέρες. Ξέρεις, λίγο σε μαζεύει, σε φέρνει στην πραγματικότητα. Ναι. Ότι, μην είσαι τόσο αφελής και νομίζεις ότι... Όλα δεδομένα. Όλα είναι δεδομένα, ναι. Εντάξει. Okay. Ξαναλάζουμε σελίδα. Πάμε. Ναι, εννοείται. Πάμε στη Βουλιαγμένη το 2007 που ξεκινάς ουσιαστικά να παίζεις και στο αντρικό. Τι θα έλεγες στο νεαρό τότε Άγγελο να κρατούσε ίδιο στα διαδρομία του μετά και τι να άλλαζε?
ίδιο την εργατικότητα, τη δουλειά. Να άλλαζε... Δεν ξέρω, δεν έχω σκεφτεί κάτι το οποίο θα σου λέγα να αλλάξω. Θα άλλαζα ίσως ότι θα έκανα περισσότερα πράγματα. Ναι. Ότι Δηλαδή? Στο αθλητικό κομμάτι, ότι θα έκανα περισσότερα πράγματα. Ναι. Θα δούλευα διαφορετικά τον εαυτό μου. Γιατί κάποια πράγματα θεωρώ εγώ σαν αθλητής ότι τα έμαθα, τα έβαλα στο παιχνίδι μου μεγάλος. Θα μπορούσε να μας πεις ένα. Κάποιες κινήσεις στο σουτ που το συνήθισα και το έκανα πιο δικό μου μεγαλώνοντας. Ενώ αν το είχα δουλέψει από πιο μικρός, ότι θα το είχα από πιο μικρός και θα ήταν πιο εύκολη η ζωή μου. Ναι. Εγώ θυμάμαι στα πρώτα είναι και η σχολή βέβαια. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Όχι, εγώ σε διακόπτω. Αλλά ήταν και, ξέρεις, μια σχολή... έτσι το βλέπω. Στάμενη στην Ελλάδα, ότι όλοι κάνουμε πάσες με αυτόν τον τρόπο, τα πόδια με αυτόν τον τρόπο. Ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Διαφωνώ. Γιατί πας στην Ουγγαρία και βλέπεις Ντένες Βάργα να κάνει πόδια πρόσθετο και πόδια ελεύθερο μαζί. Το πιο απλό πράγμα. Και δεν καταλαβαίνεις γιατί. Να μπερδεύει τα πόδια του ή να γλιστράει στο νερό με κάποιο άλλο τρόπο. Στην Ουγγαρία πολλές φορές κάνεις κάτι ελεύθερο πόδια πρόσθετο και στο τέλος κάνεις είτε δελφινισμό, και στη Σερβία το ίδιο και στην Ιταλία. Ναι. Πόδια προσθέτου και λίγα πόδια ελεύθερο. Για να μην σταματήσεις την κίνηση και να γλιστρήσεις πάνω στο νερό. Ναι. Πράγματα που τα έχω δει και εγώ και δεν το πίστευα. Έλεγα, μα καλά, πώς γίνεται. Ναι. Και έτσι με τον καιρό... Ότι βολεύει τον αθλητή, ας πούμε, να το κάνει καλύτερα. Η βάση να υπάρχει πάντα. Ναι. Η βάση. Αλλά όχι ότι μόνο αυτό είναι το σωστό. Το απόλυτο δεν είμαι το σωστό απόλυτο. Ναι, να υπάρχει βάση. Ναι. Αλλά δεν μπορούν όλοι οι αθλητές να σουτάρουν με τον ίδιο τρόπο. Δεν μπορούν όλοι οι αθλητές να κάνουν πάσες με τον ίδιο τρόπο. Ναι. Άλλη μηχανική, ένας αθλητής. Ναι. Ενδιαφέρουσα αυτή η συζήτηση. Είχα και καιρό να την κάνω. Ευχαριστώ πολύ. Ήσουν από εκείνους τους πιτσιρικάδες που είχε σκεφτεί κάτι πολύ σπουδαίο για το μέλλον πριν. Μου είπες ότι όχι τόσο, αλλά πού έφταναν τα όνειρά σου, παιδί μου? Ποιο ήταν το ταβάνι που έβλεπες τότε? Κοίτα, όταν ξεκίνησα 15 χρονών, 14 στη Θεσσαλονίκη, τότε θυμάμαι το 99% ναι. των παικτών και των προπονητών να λένε ότι δεν μπορώ να παίξω. Σοβαρά? Τότε είχε πει ένας προπονητής ότι δεν μπορεί. Δεν θα είναι λεπτός, είναι κοντός, είναι... Ξέρεις. Ναι. Δεν θυμάμαι να το έχεις ξαναδεί. Άσχημο δεν με είπε μόνο. Να πει, ξέρεις, θα το δείρει και η μαμά μου τότε. Δηλαδή στο είναι λεπτός, είναι κοντός, είναι κακός με την μπάλα. Δεν του είπε κάτι. Αν με έλεγε άσχημο όμως μπορεί να τον τουρμούσε. Δεδομένο. Ναι, μου είπε ένας προπονητής ότι δεν μπορεί. Δεν μπορεί να παίξει ούτε Α1 αυτός. Ναι. Ναι, αυτό εμένα με γέμιζε δύναμη, ξέρεις. Ναι. Βρίσκεις κίνητρο από αυτό? Ναι, αυτό είναι το καλύτερό μου. Δηλαδή από αυτό, αν μου πεις κάτι ότι δεν μπορείς να το κάνεις, ναι. αμέσως μου γυρνά στο διακόπτη ότι αυτό πρέπει να το κάνω. Αν γινώσουν προπονητής, ήθελα να πάμε πιο μετά, αλλά μου δίνεις ωραία πάσα τώρα από αυτές που βγάζεις καλές σας. Θα τους διαλύσω στην προπόνηση. Ναι, θα το έλεγες ποτέ αυτό σε ένα παιδί? Δεν μπορείς. Δεν κάνει το παιδί. Όχι, ποτέ. Γιατί? Μα δεν. Ξεκινώντας, όλα τα παιδιά δεν μπορούν να γίνουν όλοι οι πρωταθλητές. Δεν μπορούν να φτάσουν όλοι στο ίδιο επίπεδο. Δεν χρειάζεται κιόλας, ναι. Δεν γίνεται. Είναι. Οπότε όχι. Γιατί να το πω. Ένα παιδί μπορεί να μην γίνει πρωταθλητής. Μπορεί να πάρει τόσα πράγματα μέσα από τον αθλητισμό. Ναι. Που να γίνει πρωταθλητής σε κάτι άλλο. Στη δουλειά του.
με βάση την πειθαρχία, το σεβασμό, τη δουλειά, όλα αυτά. Μπορεί να κερδίσει τόσα πολλά σε κάποιο άλλο χώρο. Γιατί εγώ να το στερήσω αυτό ή να το σταματήσω ή να πω σε κάποιον ότι δεν κάνει. Ναι. Γιατί, επειδή είμαι προπονητής και η δικαιοδοσία του προπονητή είναι να μαθαίνει στα παιδιά. Να μαθαίνει ήθος, να μαθαίνει προγραμματισμό, διατροφή. Συνέπεια. Και το τι να κάνουν μέσα στην πισίνα. Ναι. Το κακό στο δικό μας χώρο είναι ότι οι περισσότεροι προπονητές αυτές τις ηλικίες δεν είναι η βασική τους δουλειά το πόλο. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Είναι η δεύτερη τους δουλειά. Δηλαδή κάνουν μία δουλειά και σαν έξτρα έχουν το προπονητής πόλο. Μακάρι τα πράγματα να αλλάξουν, αλλά και κοινωνικά να το δεις. Αυτή τη στιγμή είναι λίγο δύσκολο. Αλλά ναι, καταλαβαίνω που πάει η σκέψη σου. Είναι διαφορετικό ένας προπονητής να σκέφτεται όλη μέρα το τι θα κάνει στα παιδάκια το βράδυ στην προπόνηση. Ναι. Και να είναι ήρεμος, να μην έχει νεύρα από την πρωινή του δουλειά. Να μην βγάζει το νιώθω αυτό ό,τι αρνητικό συμβαίνει στη ζωή του. Πάνω στα παιδιά. Να μην το βγάζει το απόγευμα στα παιδιά, επειδή εκεί έχει τη δύναμη να το κάνει. Τη δικαιοδοσία, όπως θες πες το. Ναι, ναι. Και τη δύναμη. Νομίζω ότι είναι σκληρό, αλλά πρέπει να ακουστεί. Θα γινώσουν προπονητής. Ναι, θέλω να γίνω. Θες να γίνεις? Και πώς φαντάζεσαι είναι αυτό να είσαι σαν προπονητής, όπως μου ανέφερες τώρα? Αναλόγως. Εγώ δεν θέλω τόσο πολύ παιδάκια. Δηλαδή μικρούς. Θα με ενδιαφέρει ομάδα αντρών. Ανδρών και στο παράδειγμα του Σούκου, ας πούμε. Ναι. Ναι. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα φτάσει στο επίπεδό του, δεν ξέρω αν θα μπορέσει να συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά ναι, νομίζω ότι σε επίπεδο αντρών ότι θα το είχα. Τώρα, θα φανεί. Πώς θα ήταν η διαχείρισή σου προς κορυφαίους αθλητές, αν είχες αρκετούς, όπως είσαι και εσύ τώρα και έχεις άλλους προπονητές που διαχειρίζονται σένα και τους συμπαίκτες σου? Πώς θα πιστεύεις θα ήταν η διαχείρισή σου και βασικά ποια πιστεύεις για σένα είναι η σωστή προσέγγιση στο top επίπεδο? Η σωστή προσέγγιση δεν υπάρχει, γιατί είναι πολύ διαφορετικοί αθλητές. Μπορεί να έχει σε μια ομάδα 10 top αθλητές, οπότε τον καθένα πρέπει να τον προσεγγίσει διαφορετικά. Σίγουρα οι top αθλητές έχουν μάθει να δουλεύουν, όπως είπα και πριν, στο maximum. Οπότε αυτό κάνει τη δουλειά σου πιο εύκολη. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα, στο μυαλό μου έχω να συνδυάσω πράγματα από όλους τους προπονητές που έχω δουλέψει και από όλες τις χώρες στις οποίες έχω παίξει. Ναι. Δηλαδή έχω ένα τετράδιο που γράφω ασκήσεις. Είσαι από αυτούς. Ναι, που φαντάζομαι δικές μου ασκήσεις, κάτι. Θέλω ουσιαστικά, έχω στο μυαλό μου να περνάω την προπόνηση μέσα από το παιχνίδι. Ναι. Δηλαδή την κούραση της προπόνησης να την βάζω μέσα και στο παιχνίδι. Σίγουρα θα υπάρχουν πολύ σοβαρές και πιεστικές μέρες, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Ναι. Αλλά θέλω στο τέλος, όταν κάποιος είναι υπερβολικά κουρασμένος, να βγαίνει χαρούμενος από την πισίνα για αυτό που έκανε. Εντάξει, δεν υπάρχει κάτι σημαντικό από αυτό. Ναι. Δεν υπάρχει κάτι σημαντικό. Δηλαδή να βγαίνει να λέει ότι πέθανα στην κούραση σήμερα, ναι. Αλλά να είναι να το νιώθεις ότι είναι χαρούμενος. Μπορείς να περιμένεις ένα αποτέλεσμα σε έναν αγώνα, το έχω ξαναρωτήσει αυτό και στο Aquapod, αν δεν έχεις δουλέψει γι' αυτό? Και απλά περιμένεις να έρθει. Να έχεις κάνει τη μίνιμουμ προσπάθεια και να λες θα το κάνω και να μην έρχεται, προφανώς. Αυτό συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Ή μπορεί να έρθει κιόλας. Επειδή μία συγκυρία έκατσε και ήρθε. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Ναι. Συνήθως ότι παίκτης είσαι ήσουνα, κάπως έτσι θα είσαι και σαν προπονητής. Ναι. Δηλαδή όταν είσαι παίκτης της δουλειάς, ώρες προπόνησης κλπ. Νομίζω ότι κάτι αντίστοιχο θα γίνει σαν προπονητής. Με μικρές αλλαγές φυσικά, γιατί αλλάζει. Ναι. Μιλάμε για την εργατικότητα και τη σκληρή δουλειά, αλλά
αναλύσουμε λίγο αυτό και μαζί, τι σημαίνει εργατικότητα και δουλειά στην προπόνηση. Από το πιο απλό, να πηγαίνεις προετοιμασμένος εγκεφαλικά στην προπόνηση. Ναι. Να μπορείς να συγκεντρωθείς και να μην χρειάζεται να κάνεις 2 ώρες τακτική και να βγάζεις μια προπόνηση τακτική σε μισή ώρα. Γιατί όλοι είναι focus, γιατί το βλέπεις στα μάτια κάποιου. Ναι. Δεν πετάει από εδώ και από εκεί, δεν σκέφτεται άλλα προβλήματα. Και αυτό είναι και ένα, πώς να το πω, τρίκ του προπονητή στο να σε έχει στη τζίτα και να σε έχει εκεί. Ναι. Ναι. Εργατικότητα είναι το να πιέσεις τον εαυτό σου. Να πιέσεις τον εαυτό σου, να τον πιέσεις στο τέρμα. Δεν πάει να πει ότι έκανα 2 ώρες προπόνηση, τελείωσε για μένα. Ναι. Αν έχεις κάτι άλλο να κάνεις, αν νιώθεις κάπου ευάλωτος, έχω πρόβλημα στην άμυνα φουνταριστού, λέω. Κάθομαι, βάζω ένα φουνταριστό, δουλεύω. Έχω πρόβλημα στις πάσες, στα σουτ. Κάθομαι και κάνω 1 ώρα στα πόδια, κάνω λάστιχα. Ό,τι νιώθεις ότι χρειάζεσαι, εσύ το νιώθεις ότι χρειάζεσαι βελτίωση, μπορείς να το κάνεις έξτρα. Να πιέσεις τον εαυτό σου εκεί που νιώθεις κουρασμένος και λες ότι δεν μπορώ, και εκεί πιέσεις τον εαυτό σου και λες όχι, θα το πάω τέρμα όσο μπορώ, μέχρι εκεί που θα αντέξει το σώμα μου. Επομένως εσύ υπήρξες τέτοιος αθλητής, και να βάλω εδώ και μια σημείωση για να μπας και βάλουμε μια είδηση. Θυμάμαι πολύ καλά όταν είχες ξεκινήσει στην Εθνική Ανδρών να παίζεις, ότι έπαιζες και αμυντικός. Ναι. Αμυντικός κυρίως. Και στη Βουλιαγμένη. Και στη Βουλιαγμένη, ναι, Γιαννουρί και τον Τεό. Ναι. Πώς ήταν αυτό? Ήταν ένα διαφορετικό στυλ. Δεν υπήρχε λίγο πιο πριν ο Δημήτρης Ομάζης που έπαιζε με αυτόν τον τρόπο. Και αυτός παιδί και σχολή του Γιάννη Γιαννουρί. Κινητικά πολύ, ήταν ευκίνητος και όχι κλασικός αμυντικός βαρύς. Οπότε κάτι αντίστοιχο προσπάθησαμε να κάνουμε. Σου έδωσε πράγματα αυτή η διδασκαλία αυτής της θέσης για μετά? Πάρα πολλά. Ναι. Πάρα πολλά. Και την αυτοπεποίθηση ότι πλέον και να βρεθώ στην άμυνα φουνταριστού δεν είναι ότι με πιάνει πανικός ή ότι θα με πιάσει ποτέ πανικός αν με βάλει κάποιος δεύτερο φουνταριστό. Ναι. Ναι. Είναι διαχειρίσιμο δηλαδή πλέον. Αλλά δεν το προτιμάς τώρα? Όταν έχω το σκουμπάκι μαζί μου, όχι, προτιμά να βάλω αυτόν και να... Έλα Μίτσο όρμα. Ναι. Το δέχομαι. Να πάμε λίγο πάλι, επειδή μίλησες πριν για τα πρώτα σου βήματα και στο ποδόσφαιρο και στο πόλο, στο Ωραίο Κάστρο. Πλέον το κολυμβητήριο της πόλης έχει το όνομά σου. Και πραγματικά αυτό αν μπορούσα να μπω στη θέση σου, το βλέπω κάτι πέρα από υπέροχο και κάτι πολύ τιμητικό. Πολύ τιμητικό. Πώς νιώθεις εσύ γι' αυτό, που τα παιδάκια πηγαίνουν στο κολυμβητήριο που λέγεται Άγγελος Βλαχόπουλος? Είναι πραγματικά τεράστια τιμή. Ένα κολυμβητήριο να έχει το όνομά σου, δεν μπορούσα ποτέ να το φανταστώ. Μακάρι να ήμουν κάθε μέρα εκεί. Ναι. Και να δώσω αυτό το όραμα που είχα σαν παιδί εγώ όταν έκανα προπόνηση εκεί. Γιατί όταν είπαμε πριν προπόνηση το ένα το άλλο, στο κολυμβητήριο του Ωραιοκάστρου έκανα προπόνηση 8 μήνες μόνος μου. Πήγαινα σε αθλητικό σχολείο, οπότε το πρωί έκανα προπόνηση. Με πήγαινε ο πατέρας μου. Ναι. Για να μην κουράζομαι και να κοιμάμαι 1 ώρα παραπάνω. Με πήγαινε αυτό στην πισίνα να κάνω την προπόνηση και μετά να φύγω με το σχολικό λεωφορείο. Και το βράδυ πήγαινα προπόνηση μόνος μου. Εκκρεμούσε το δικαστήριό μου για να αποδεσμευτώ από τον ΠΑΟΚ. Οπότε πήγαινα μόνος μου. Είχα συμφωνήσει με τη Βουλιαγμένη, έπαιρνα προγράμματα της Βουλιαγμένης από τον κύριο Γιάννη, τον Γιαννουρί, και πήγαινα μόνος μου κάθε μέρα
Και μπορώ να σου πω ότι δεν σκύπαρα ποτέ προπόνηση. Ναι. Ούτε μία. Εντάξει, αυτό πρέπει να το έχεις και λίγο μέσα σου, πιστεύω. Τελικά. Αυτό το έχω πάρει από τους γονείς μου σίγουρα. Πες μας γι' αυτό λίγο. Πώς το Ενώ εννοείς? ότι είναι άνθρωποι. Πώς να το πω, που δουλεύουν όλη μέρα. Ναι. Δουλεύαν όλη μέρα από όταν ήμασταν μικρά για να έχουμε εμείς τα βασικά. Οπότε στο περνάνε όλο αυτό. Τι άλλο σε συγκινεί όταν μιλάς για την οικογένειά σου, τι άλλο σε συγκινεί στη ζωή? Αφήσουμε λίγο το πόλο. Τι σε συγκινεί στη ζωή? Με συγκινεί. Οτιδήποτε έχει σχέση με αγάπη. Δηλαδή έχω φοβερή αγάπη για τα ζώα. Ναι. Κυρίως για τα σκυλιά. Θα πω. Φοβερή. Με συγκινούν οι κινήσεις ανθρωπιάς. Με συγκινεί όταν κάποιος έχει λίγα και θα κοιτάξει να δώσει από αυτά τα λίγα. Ναι. Τα λίγα που έχει. Αλληλεγγύη. Για να... Ναι. Μου δείχνει κάτι όλο αυτό. Ναι. Γιατί στην τελική, όπως είπαμε, αυτό μετράει. Αυτό μετράει, σίγουρα. Όντας πλέον αυτός που είσαι αγωνιστικά με τις επιτυχίες που έχεις κάνει και εντάξει, αυτή την τρομερή καριέρα, τι θα έλεγες στους νεότερους που ελπίζουμε να μας ακούν και να έχουν κάνει και subscribe στο κανάλι μας, στο Spotify και στο YouTube? Και να μας ξεπεράσουν. Να γίνουν καλύτεροι από εμάς. Ναι. Αυτό πρέπει να σκεφτόμαστε. Ναι. Το τι θα πω εγώ στον Γκίλα, στον Μπούρο και στον Χαλιβόπουλο είναι για να γίνουν αυτοί καλύτεροι από μένα. Γιατί έτσι θα πάρω εγώ μεγαλύτερη χαρά. Okay. Το κεφάλι κάτω. Ναι. Να μην πετάνε στα σύννεφα. Mm-hmm. Δουλειά, αγάπη για το άθλημα. Να ακούν τους προπονητές. Πολύ σημαντικό. Ναι. Και όλα τα άλλα θα έρθουν. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα τώρα. Διαφημιστικό. Επιστρέψαμε λοιπόν. Πάμε λίγο πάλι στην εθνική ομάδα. Ναι, κανονικός. Μες στα κιλά σίγουρα. Κακό, Λοιπόν, πάμε λίγο πάλι στην εθνική ομάδα. Γράφουμε πολλές φορές και το λέμε και το γράφουμε για επίσημη αγαπημένη, που σημαίνει ότι υπάρχει μια άνοδο στην ελληνική δατοσφαίριση από τις επιτυχίες της εθνικής ομάδας ανδρών κατά κύριο λόγο και των υπόλοιπων εθνικών ομάδων φυσικά. Εσύ πώς βλέπεις την κατάσταση όμως στην ελληνική δατοσφαίριση και στο ελληνικό πόλο γενικότερα ή και στο πόλο γενικότερα? Γιατί πρέπει να βάλουμε έναν αστερίσκο και να πούμε ότι υπάρχει μεγάλο μπέρδεμα με κανονισμούς που αλλάζουν, με πράγματα που αλλάζουν, που δεν ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος τους, και θα ήθελα μαζί να την κάνουμε αυτή την κουβέντα. Γενικά είμαι αντίθετος σε όλες αυτές τις αλλαγές κανονισμών. Ναι. Συνέχεια. Το παιχνίδι αυτή τη στιγμή έχει πάει πάρα πολύ στους διαιτητές. Okay. Στον έλεγχο των διαιτητών του παιχνιδιού. Μία φάση μπορεί να τη δει κάποιος Α και ένας άλλος να τη δει Β. Ναι. Και δεν μπορεί και κανένας να του πει τίποτα. Το έχουν κάνει πάρα πολύ δύσκολο στον κόσμο. Δηλαδή, εγώ που δεν ξέρω τίποτα από το πόλο, ανοίγω την τηλεόρασή μου να δω πόλο. Εντάξει, δεν καταλάβεις, Χριστό, είναι αλήθεια αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω με τόσους κόνους, τόσα τέτοια. Κόκκινα, άσπρα, κίτρινα, μπλε. Έχουν ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έβλεπα διοργάνωση το καλοκαίρι στη Φουγουόκα, δεν φαινόντουσαν οι διαιτητές. Άκουγες μόνο το σφύριγμα. Είναι ένα πρόβλημα που έχει το πόλο αυτό. Και εγώ που ήξερα, όταν ακούσεις μόνο το σφύριγμα, δεν μπορεί να καταλάβεις τι... Ναι. Και η τηλεοπτική κάλυψη δεν είναι επαρκής και οι κανονισμοί αλλάζουν, και το κυριότερο είναι αυτό που αναφέρεις, ότι θα κάτσει ο πατέρας μου, ο πατέρας σου, οποιοδήποτε που δεν γνωρίζει και δεν θα καταλάβει. Επομένως δεν θα το ακολουθήσει. Ναι. Μπορεί να είναι ωραίο για λίγο, με το νερό, με όλα αυτά που βλέπουμε, αλλά δεν είναι εμπορικό. Μπερδεύεις τον κόσμο, τον απλό κόσμο που θέλει να κάτσει
μία ώρα στην τηλεόρασή του. Και αντί να δει το πόλο, θα σου πει και δεν βάζω να δω Β' Ιταλίας μπάσκετ. Ναι. Που ξέρω, χτυπάνε 5 την μπάλα, τη σουτάρει κάποιος, θα πήγε, ναι, καλό τέτοιο, pick and roll έκανε, ξέρουν και 2 πράγματα, τα λένε. Τι θα άλλαζες? Ένα σίγουρο που θα άλλαζες? Θα άλλαζα σίγουρα τη διάσταση του τρένου. Θα το κάνω μικρότερο. Μικρότερο? Ναι. Γιατί χάνεται πολύς χρόνος. Στη μετάβαση. Ναι. Ναι, σίγουρα θα άλλαζα αυτό. Ναι. Από εκεί και πέρα είναι γενικά νομίζω το οικοδόμημα. Τώρα αν έχω καταλάβει σωστά, η ΦΙΝΑ προσπαθεί να προωθήσει αρκετές ομάδες στα μετάλλια, ώστε να υπάρχει... Ναι. Πώς να το πω. Γενικά να υπάρχουν πολλές χώρες, πολλές ομάδες σε όλο αυτό. Okay. Δεν θέλουν να είναι οι ίδιοι και οι ίδιοι. Εσύ το βλέπεις αυτό αρνητικό ή θετικό? Το βλέπω... Απ' τη μία είναι θετικό, αλλά απ' την άλλη μετατρέπεται σε αρνητικό με τον τρόπο που γίνεται. Δηλαδή? Ναι. Δηλαδή ξαφνικά να παίζουμε 2 ευρωπαϊκά στην Κροατία. Ναι. Γιατί... Ναι, καταλαβαίνω. Εντάξει, πώς το σκέφτεσαι. Okay. Επειδή οι Κροάτες στη Φουκούοκα δεν πήγαν καλά. Πρέπει να γίνει τώρα, να γίνει εκεί. Είναι αυτά τα πραγματάκια όντως σημειολογία ίσως. Ναι. Αλλά μπορεί και βασικά, δεν ξέρω. Πολλές φορές τα λέμε, εντάξει, είμαστε έξω από το χώρο. Ναι. Μπορεί να μην ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα. 100%. Οπότε, ναι, γι' αυτό δεν λέω πολλά. Σου λέω απλά το πώς το βλέπω εγώ. Ότι γενικά να είναι αρκετές χώρες εκεί στα μετάλλια, στο έτσι, στις θέσεις, το 1 με 8, να αλλάζει όλο, να υπάρχει και να διατηρείται. Ναι. Θεωρείς ότι το μαγαζί που λέω. Αυτό. Θεωρείς ότι όσοι ηγούνται της παγκόσμιας ή της ευρωπαϊκής θετοσφαίρισης δεν σκέφτονται το καλό του αθλήματος? Ή δεν το σκέφτονται ή δεν το ξέρουν. Ή υπάρχουν και προσωπικά ωφέλη. Τώρα, ναι. Τι να σου πω, ότι 2 άνθρωποι ελέγχουν όλα τα διαιτητικά σε όλο το ευρωπαϊκό πόλο. Παίζαμε στο Split αγώνα που ο ηττημένος θα έπαιζε με την Ισπανία και μας βάλανε Ισπανό διαιτητή. Σε ποιο άθλημα στον κόσμο θα γίνει κάτι τέτοιο? Καλά, ναι. Αυτό είναι αξέχαστο, έτσι. Αυτό είναι αξέχαστο. Εκείνο το παιχνίδι μας στέρισε μια τετράδα. Θα ήμασταν στους 4 και θα διεκδικούσαμε μετάλλιο στο Split. Και είναι πολλά που βλέπω που δεν... Ευρωπαϊκή Παγκόσμια Ομοσπονδία και δεν είχαν social media. Ναι. Ή δεν γνωρίζουν τους παίκτες. Αυτό είναι βασικό. Τι να πούμε. Ναι. Πρέπει να δημιουργηθούν star. Είδωλα. Είδωλα σε αθλητικά. Ναι. Αθλητικά εννοώ. Ναι. Για να υπάρχει και κάτι να ακολουθήσουν οι επόμενοι. Δεν μπορείς να φέρεις παιδιά άμα δεν... Πώς θα φέρεις τον επόμενο Βλαχόπουλο, τον επόμενο Φουντούλη? Εμείς το λέμε και συνέχεια. Και αυτός είναι ένας λόγος που γίνεται και αυτή η προσπάθεια που είσαι εδώ σήμερα. Εντάξει, καταλαβαίνω, ισχύει. Και να πάμε και στο πρώτο σκέλος της ερώτησης, την οποία όντως τη θυμάμαι παρότι έχουν περάσει αρκετά λεπτά. Πώς ήρθε αυτή η άνοδος της εθνικής ομάδας και τι σημαίνει για την ελληνική υδατοσφαίριση το ότι έχει μια ομάδα όπως αυτή, μια ομάδα κόσμημα, την οποία το γράφουμε και το τονίζουμε και το πιστεύουμε. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Η άνοδος νομίζω ότι έρχεται 20 χρόνια πριν. Ότι όλοι αυτοί οι αθλητές, οι τότε αθλητές, κάνανε μια αρχή. Ναι.
δημιουργήσαν τη βάση, στην οποία πάτησε μετά η επόμενη γενιά, με τετράδες, οι ομάδες βρίσκονταν πάντα μέσα στην οκτάδα, με πολύ δυνατό ανταγωνισμό. Ναι. Από εκεί και πέρα μετά κάποιοι παλιοί με κάποια νέα παιδιά μπήκαν στην εθνική ομάδα μετά τον Λονδίνο. Η ομάδα ανέβαινε σιγά σιγά και νομίζω ότι αποκορύφωμα είναι το ταλέντο που έχουν τα παιδιά που έχουν έρθει τα τελευταία χρόνια. Είναι γεγονός. Η εργατικότητά τους, γιατί πέρα από ταλέντα πίστεψε μου ότι είναι και τεράστιοι αθλητές, και νομίζω ότι κάπως έδεσε όλο αυτό μαζί. Γνωρίζαμε αρκετά το Θοδωρή, πολλά χρόνια σχεδόν όλοι μαζί του, οπότε ξέραμε τι θέλει, πώς δουλεύει, ξέρεις. Και όλο αυτό συνέβαλε στο να έρθουν οι επιτυχίες. Μου είχε αναφέρει τότε και ο Μάριος στο πρώτο επεισόδιο ότι βοήθησε πάρα πολύ το ότι αρκετά παιδιά φύγατε για το εξωτερικό, είδατε άλλα πράγματα. Θα θες να σημειώσεις κάτι πάνω σε αυτό? Όχι, συμφωνώ με τον Μάριο 100%. Ναι. Και ανοίξαν οι οριζοντές μας. Εμάς φαντάσου, εγώ έλεγα ότι ευτυχώς που ήρθε ο Πάβιτς και μας άνοιξε λίγο τους ορίζοντες. Ναι, αγαπάμε Ιώση Πάβιτς, αλλά πώς το εννοείς? Θες να μας το εξηγήσεις λίγο? Από όλα, από τον τρόπο προπόνησης, από την ενέργεια που έχεις όταν πηγαίνεις στην πισίνα, τη διάθεση, το team building. Παίζουν ρόλο αυτά. Σίγουρα, το μεγαλύτερο ρόλο. Ναι. Όλα αυτά ο Ιώσιπ τα ήξερε. Εμείς ζούσαμε κάπου άλλο, ήταν λες και ήμασταν εμείς σε άλλο κόσμο, ότι ήμασταν στα βουνά. Ναι. Και ότι... Ναι. Ναι, τελικά παίρνεις και εκεί κάτι... ξεκίνησε και η αλλαγή, όσο θυμάμαι εγώ, της ομάδας του Ολυμπιακού που ήμασταν. Εκεί ξεκίνησε η αλλαγή. Όταν ήρθε ο Ιώσιπ στην ομάδα, ξεκινήσαμε όλοι να το βλέπουμε διαφορετικά. Να βλέπουμε διαφορετικά το άθλημα. Ναι. Διαφορετικά την προπόνηση. Διαφορετικά τους συμπαίκτες μας, τον προπονητή. Εγώ θυμάμαι, γιατί ήμουν πολύ μικρότερος τότε, θυμάμαι τον σεβασμό με τον οποίο λειτουργούσε στα πάντα και κάτι το οποίο ανέφερες και εσύ νωρίτερα. Στα πάντα. Και να βοηθήσει. Να κάνει το παραπάνω. Και, ναι, τελικά. Ναι. Και γι' αυτό όλοι μιλάνε για αυτόν με αυτά τα λόγια. Ναι. Πλέον. Είναι όντως τα πράγματα έτσι. Υπήρχε ένα διάστημα στο Ζάγκρεμπ, στο δεύτερο ημίχρονο με την Κροατία, όπου η ομάδα έπαθε ας το πούμε, blackout. Έπαθε ένα blackout η ομάδα. Έχει δοθεί κάποια εξήγηση γι' αυτό? Θυμάμαι μια δήλωση που μας έκανε ο Κώστας Κάκαρης και είπε ότι όχι, δεν έχει δοθεί εξήγηση, αλλά πώς το βλέπεις εσύ? Ναι, ήταν σαν το παιχνίδι το blackout. Μπήκαμε και ψάχναμε την μπάλα. Ναι. Εξήγηση. Νομίζω ότι εξήγηση δεν υπάρχει. Είδαμε τα λάθη μας. Okay. Δεν ξέρω πώς. Η μόνη εξήγηση που έχω εγώ στο μυαλό μου είναι ότι όταν ξεφύγανε, θα έλεγα το καθαρό μυαλό. Ότι δεν είχαμε καθαρό μυαλό, γιατί εκεί που οι Κροάτες ήταν στα 2 γκολ, εμείς χάσαμε 2 παραπάνω. Να το πάμε στο 1. Φάγαμε και ένα γκολ. Εκεί που πήγε στα 3, ξαφνικά νομίζαμε ότι χάθηκε το παιχνίδι, ότι χάθηκε η τετράδα, ότι και μας πήρε λίγο, μπορώ να το πω έτσι, λίγο από κάτω. Ναι. Ότι σβήσανε τα όνειρα. Ναι, κατάλαβα. Αλλά νομίζω ότι το καθαρό μυαλό έλειπε εκείνη τη στιγμή. Πάθος υπήρχε, ναι. Ενέργεια υπήρχε, λίγο το καθαρό μυαλό σε μερικές φάσεις και θα ήταν διαφορετικά ίσως τα πράγματα. Λοιπόν, μου έχει σκάσει τώρα ερώτηση στο κεφάλι μου και επειδή δεν φοβάσαι να πεις τη γνώμη σου για κάποια πράγματα, δεν θα την έκανα, αλλά τέλος πάντων θα την κάνω. Στο παιχνίδι με την Ιταλία είχαμε δει το παιχνίδι, γιατί είναι σημαντικό, κάποιοι δεν το βλέπουν καν, και είχαμε αναφέρει κάποια για μας διαιτητικά λάθη ή διαιτητικές αποφάσεις, ας μην τα πω λάθη, οι οποίες καθόρισαν την εξέλιξη του παιχνιδιού. Δεν είπαμε ότι
η εθνική ομάδα έκανε το καλύτερο της παιχνίδι και έχασε, είπαμε ότι γίνανε κάποια λάθη τα οποία άλλαξαν το ίδιο αγώνα. Θυμάμαι δηλαδή και κάποιες φάσεις που και εσύ κοίταγες και του λέγες με απορία πώς αυτό, πώς το άλλο. Και μας είχαν πέσει να μας φάνε τότε. Νομίζω διαβάσανε κάτι άλλο από αυτό που γράψαμε ουσιαστικά. Οπότε πώς ήταν αυτό το παιχνίδι? Γενικά πιστεύω ότι ο κόσμος, ξεκινήσω από το τελευταίο, ότι ψάχνει να βρει κάτι κακό ή αρνητικό για να σχολιάσει και να πει τη γνώμη του. Εντάξει, αυτό συμβαίνει με όλα, το ξέρω. Με όλα, όχι με εμάς, γενικά. Ναι. Είναι κάτι το οποίο δεν το υποστηρίζω. Okay. Και το θεωρώ λάθος. Ναι. Όποιος μας ακούει, το παίρνει, το σκέφτεται, δεν το παίρνει, δεν το σκέφτεται. Οκ, το προσαρμόζει. Από εκεί και πέρα, νομίζω ήταν ο Στέλιος, ο Αργυρόπουλος, που σκίστηκε το μάτι του. Ναι, με το Μπρούνι. Και ξαφνικά δεν δόθηκε τίποτα. Μα αυτό γράψαμε για εμείς. Μου έκανε εντύπωση, να σου πω την αλήθεια. Παρόμοιος. Ή μετά με τον Τισόμα. Μου έκαναν εντύπωση κάποια πράγματα. Ναι. Εντάξει. Το είδαμε λίγοι και καλοί. Ξεχάστηκε. Πάμε παρακάτω. Εννοείται Μα πάμε παρακάτω. Ξεχνιούνται, όχι, ξεχνιούνται όλα αυτά από τους αρμόδιους. Ξεχνιούνται. Ναι. Δεν είναι ότι ο Ισπανός που ήταν στο Split 2 μήνες μετά σφύριζε στο Champions League. Λεν ήταν τότε στο Ευρωπαϊκό, Λεν ήταν και μετά. Και έγινε τίποτα. Άνοιξε κάποιο ορθούνι. Ποτέ. Μα δεν είχε βαθμολογηθεί κακά ο Ισπανός. Μα ναι. Απλά σου εξηγώ πώς έχει κατάσταση. Ναι. Κανένας δεν θα πει κάτι. Αυτό που βλέπω κι εγώ είναι ότι ακόμη και σε αυτούς, και αυτό είναι το στενάχωρο, και όταν κι αν ασχοληθώ περαιτέρω με το άθλημα, μετά την αθλητική μου δηλαδή, δεν θα θέλω να ζήσω από αυτό. Θέλω να έχω ήδη φτιάξει, να έχω ένα υπόβαθρο στη ζωή μου. Κατάλαβα. Και ναι, όταν τώρα όλοι οι διαιτητές το κάνουν σαν δεύτερη δουλειά και κανένας δεν είναι επαγγελματίας διαιτητής. Σε ποιο άθλημα, στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, είναι επαγγελματίες. Αυτή είναι η δουλειά τους. Εμείς θέλουμε να γίνει επαγγελματική διαιτησία. Το έχουμε γράψει κιόλας. Ναι. Γιατί, να σου πω κάτι. Πολύ εύκολα μπαίνουν υπόνοιες για το οτιδήποτε. Ναι. Okay. Να γίνει επαγγελματικό. Ο καθένας να έχει το μισθό του, τα μπόνους, σεμινάρια, μπράβο, κυρώσεις. Ναι. Που δεν βλέπουμε ποτέ. Ναι, νομίζω ότι το πλατιάσαμε και άδικα ασχολούμαστε με αυτό. Εννοείται. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι ήμασταν εμείς πάρα πολύ κακοί και γι' αυτό δεν σταθήκαμε ποτέ, ή αυτή η ομάδα δεν έχει σταθεί ποτέ σε δικαιολογίες. Ναι. Όταν είμαστε εμείς κακοί, βγαίνουμε πρώτοι και λέμε ήμασταν κακοί. Παίρνουμε την ευθύνη εμείς. Δεν έχουμε να κρυφτούμε από κανέναν στην τελική. Οκ. Τι να περιμένουμε από εσάς τώρα στην Ντόχα? Στόχος είναι το μετάλλιο. Σίγουρα θα έχουμε ένα πολύ δύσκολο χιαστή, είτε με Ούγγρους είτε με Ιταλούς. Αυτό είναι το παιχνίδι ουσιαστικά που στοχεύουμε. Πώς βλέπεις την ομάδα τώρα στις τελευταίες προπονήσεις? Και να πούμε ότι αύριο μεθαύριο νομίζω φεύγετε για Ντουμπάι, για κοινή προετοιμασία με Ιταλία και Κροατία. Ναι. Μπορεί να έχει βγει το επεισόδιο μέχρι τότε, αλλά εντάξει. Η ομάδα είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Ίσως ψυχολογικά πρέπει να το βρούμε, γιατί είναι back to back οι διοργανώσεις. Να μπούμε με όρεξη και πάθος. Και νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε και να φτάσουμε πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θα κάνω και μια τελευταία ερώτηση που μου έχουν γράψει οι συνεργάτες μου. Μόνο μία. Έχεις εδώ άλλες 10 σελίδες. Καλά, ισχύει, ναι. Λες και τις έγραψα εγώ. Εγώ απλά έρχομαι και το παρουσιάζω. Λοιπόν, έχεις κάποια γούρια πριν από παιχνίδι? Γούρια. Κάποια θυμοτυπικά πράγματα που κάνεις πάντα?
Κάνω το σταυρό μου πριν πέσω στην πισίνα. Όχι, δεν κάνω κάτι. Κάνω το ίδιο ζέσταμα, αλλά όχι γούρι. Ναι. Ναι. Δεν είναι ότι αν δεν το κάνω, θεωρώ ότι χαθήκαμε. Ήρθε το τέλος μας. Συμπληρώνονται ερώτηση. Έχεις δει τρελά γούρια γύρω-γύρω? Δηλαδή, έχω δει τόσα χρόνια και στο εξωτερικό που έχω πάει ταξίδια και τέτοια απίστευτα πράγματα. Τύπου φοράμε το ίδιο βράκι. Το ίδιο, ναι. Το έχω ακούσει, ναι. Το έχω ακούσει. Έχεις δει τέτοια στην ομάδα? Εγώ δεν. Τα αλλάζω κανονικά. Κάλτσες αλλάζω, ναι. Ποια είναι η γνώμη σου για το γεγονός ότι σαν αθλητές αποτελείτε πρότυπα το λιγότερο αθλητικά για κάποια νέα παιδιά και τι σημαίνει με τη συμπεριφορά σας, με τη στάση σας στα πράγματα και στο σπορ ότι φέρνετε νέα παιδιά στον χώρο της πισίνας? Νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο σε σχέση με τα άλλα σπορ. Ναι. Υπάρχουν, όλοι οι αθλητές έχουν ή βρίσκονται κοντά στα πανεπιστημιακά πτυχία, μεταπτυχιακά, δείχνει ένα επίπεδο. Η μόρφωση είναι επίπεδο. Ναι. Και οι αθλητές του πόλο, και δεν μιλάω μόνο για την εθνική ομάδα. Γενικά οι αθλητές του πόλο και στην Α1, οι περισσότεροι έχουν μια μόρφωση σημαντική. Επειδή πολύ ωραία το λες αυτό, γιατί και εγώ ασχολούμαι και με τις πιο κάτω κατηγορίες και με τη δουλειά που κάνω, αλλά και με μια άλλη ιδιότητα που έχω τελευταία, το επίπεδο είναι πάρα πολύ υψηλά και μορφωτικά. Όχι μόνο επειδή πηγαίνουν τα παιδιά σε ένα πανεπιστήμιο ή έχουν ένα χαρτί, αλλά είναι παιδιά τα οποία κουβαλάνε παιδεία από το σπίτι. Υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις. Και ειδικά στις πιο κάτω κατηγορίες υπάρχουν και παιδιά τα οποία το κάνουν απλά επειδή το αγαπάνε. Πολύ ρομαντικά. Δεν υπάρχει κανένα άλλο κίνητρο. Και είναι εκεί, κάνουν μια προπόνηση την εβδομάδα, 3-4 προπονήσεις. Ναι. Εννοείται. Νομίζω αυτή είναι η βάση μας. Χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχαν ούτε οι επόμενοι. Ναι. Χωρίς τους επόμενους δεν θα υπήρχαν οι επόμενοι και φτάνουμε στην εθνική ομάδα των αντρών, τους 13 που βλέπουμε στην τηλεόραση. Ναι, γιατί ένα παιδί... Είναι οικοδόμημα συνολικό. Ναι. Δεν είναι οι 13, είναι από πίσω χιλιάδες αθλητές, παιδάκια, για να δούμε εμείς αυτή την εικόνα που βλέπουμε. Ναι, γιατί μπορεί ο επόμενος άγγελος να ξεκινήσει από μια ομάδα χαμηλότερου επίπεδου. Και κάποιοι πρέπει να είναι εκεί για να το βοηθήσουν να μπει στο σπορ. Ναι, φυσικά. Αυτό νομίζω ότι πλέον γίνεται σε μεγαλύτερο βαθμό. Mm-hmm. Και έτσι όπως έχει γίνει γενικότερο ο αθλητισμός, που είναι πιο παγκοσμιοποιημένος, αν μπορώ να το πω έτσι. Ναι. Μετακινούνται δηλαδή αθλητές από τη μία άκρη του κόσμου στην άλλη χωρίς κανένα πρόβλημα. Οπότε το να μετακινηθούν αθλητές, να ξεκινήσουν παιδιά από μια ομάδα και να πάνε σε μια άλλη μεγαλύτερη και να φτάσουν, νομίζω ότι είναι πολύ πιο εύκολο τη σημερινή εποχή. Ναι. Πρότυπα θεωρώ ότι είμαστε γιατί κάτι έχουμε να πούμε. Okay. Σε πολλά πράγματα. Ναι. Και βγάζω απ' έξω στο ότι σουτάρουμε καλά. Το ξεχνάμε αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να ξεφύγουμε μόνο από το αθλητικό επιτέλους. Ναι. Να δούμε τι λέει ο καθένας, τι έχουμε να σκεφτούμε, να πάρουμε από τον καθένα. Το κάνετε αυτό και το κάνετε και καλά, γιατί αυτή την εικόνα που βλέπω τα τελευταία χρόνια που έρχονται παιδάκια στην πισίνα και υπογράφεται μπλούζες, μπάλες, κουφάκια, πραγματικά ονειρευόμουν χρόνια να γίνεται. Και πλέον γίνεται, το έχετε καταφέρει. Φαντάσου τον εαυτό σου, γιατί εγώ έχω φανταστεί τον εαυτό μου. Να πήγε ένα παιδάκι 8 χρονών, 10, όπως έρχονται αυτά τα παιδιά, να πήγαινα να δω έναν αγώνα εθνική ενόπλων που παίξαμε τον τελευταίο με την Εθνική Ελλάδος και να ζητήσω αυτόγραφο και κάποιος να μην μου δώσει. Όχι, μα και εγώ προσωπικά... Μπορούμε να κάτσουμε 2 ώρες στην πισίνα για να... γιατί έτσι το έχουμε σκεφτεί εμείς. Ναι. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο. Η εικόνα είναι πραγματικά για κάδρο. Και χαίρομαι που είμαστε κι εμείς εκεί και το αποτυπώνουμε, γιατί είναι και δική μας ανάμνηση. Εγώ ξεκίνησα να παίζω πόλο επειδή ο Θωμάκος μου υπέγραψε μια φωτογραφία. Ναι. Έτσι είναι. Και εσύ που γράφεις τώρα σε ένα παιδί το οποίο μετά από 20 χρόνια μπορεί να μπει στην εθνική ομάδα. Είναι φανταστικό. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο.
Ναι. Και να μην μπει. Μόνο και μόνο που θα τον βάλει στη διαδικασία. Ναι. Και θα κερδίσει κάτι. Αυτό πολύ γεμίζει σωστό. και τον έναν και τον άλλον. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, είχαμε πει να κάνουμε το επεισόδιο αυτό με τον Άγγελο Βλαχόπουλο 45-50 λεπτά. Αλλά έχουμε πάει στην Νομίζαμε ώρα ότι και δεν θα γράφει. είναι καθόλου ενδιαφέρον. Τι είπες ότι δεν θα μπορούσε καθόλου να. Οπότε, επειδή το έχουμε σαν θυμοτυπικό εδώ στο Aquapod του Aquafeed 24 σε συμπαραγωγή με την Extreme Camera Production και τον Χρήστο Κοδέλα, έχεις 5-10 λεπτά, 15, σε αυτά δεν έχουμε, είμαστε large, να αποθεώσεις το Aquafeed 24 και το Aquapod. Ό,τι σου βγαίνει, αυτό μετά. Όχι. Γελάνε όλοι εδώ από πίσω, κρύβονται στις κουρτίνες. Όχι, πραγματικά η δουλειά σας, το έχω πει πολλές φορές, είναι πολύ σημαντική για το χώρο. Είναι πολύ σημαντική στο να φέρουμε κόσμος να παρακολουθήσει το άθλημα. Το ευχαριστούμε που θα πω είναι από καρδιάς και είναι λίγο. Ήσουνα εσύ προσωπικά, επειδή από τους πρώτους που έκανε τόσο επαγγελματική δουλειά. Τώρα έχεις και τους συνεργάτες σου που τυχαίνει και τους γνωρίζω. Ναι. Και είναι πραγματικά top επίπεδου. Και ο Μάνος και ο Χρήστος. Ο Γιώργος ο Χρήστου, ναι. Ο Γιώργος ο Χρήστου μαζί. Είναι μια πραγματικά πολύ δυνατή ομάδα και κάνει πολύ καλή δουλειά. Ναι. Κάνει διετέλεια. Εντάξει, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για αυτά που είπες και για το γεγονός ότι βρέθηκες εδώ και στήριξες και το Aquapod. Ελπίζω και εμείς να δίνουμε κάτι με αυτό το βήμα διαφορετικό και να φέρουμε παιδιά στην πισίνα. Και να δημιουργήσουμε πρότυπα. Να φέρουμε παιδιά, ακόμη και αν κάνουμε ένα παιδί να παρακολουθήσει 1 ώρα. Ναι. Κάτι με βάση το πόλο, για μας είναι κέρδος. Οπότε, ναι, ελπίζω όλοι να το δουν. Και εμείς. Να το ευχαριστηθούν. Ναι. Μεγάλη μας τιμή. Πήγε ακριβώς όπως το περίμενα, δηλαδή με πάρα πολύ ενδιαφέρον και ερωτήσεις. Άγγελε, ευχαριστούμε που ήσουν εδώ σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζουμε να ξανάρθεις και ραντεβού. Πρέπει να με καλέσετε. Δεν μπορώ να έρθω. Α, ναι. Ακάλεστο εννοώ. Ναι, θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Καλή επιτυχία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα και φαντάζομαι θα τα πούμε και εκεί και θα τα πούμε και μετά πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε και εσείς που είδατε το τρίτο Aquapod. Καλή συνέχεια σε όλους.